Παιδιά, πήγαμε να χάσουμε τον Πέτρο. Το βίντεο πρέπει να το ονομάσουμε τα χειρότερα πράγματα που μπορούν να σου συμβούν λίγο πριν πεθάνεις. Δηλαδή 99,9 στο 0,1 παραπάνω τα 100 σπάς τα πάντα, πεθαίνεις. Αυτό θα κάνουμε. Yo, yo, yo! Θα σας ανοίγουμε κατευθείαν στο πάρκο σήμερα για το vlog. Το σημερινό κόμπο είναι Double 360, Shrimp Flip και Ganger. Αλλά επειδή είναι μικρό κόμπο και εύκολο, δεν τρώει πολύ ενέργεια, θα ξαναπροσπαθήσω πρώτα 2 με 4 tries το προηγούμενο κόμπο, το οποίο δεν το ολοκλήρωσα. 5-40 Ganger, Double 360, Ganger. So, πάμε να δούμε πώς θα πάει. Wow, έχω φάει τόση βρώμη που θα ξεράσω. Οπότε σιγά σιγά το ζέσταμα να κατέβει λίγο. Όταν θα πάω, κυρά μου, στο παζάρι, θα αγοράσω ένα κοκοράκι. Το κοκοράκι, κικρικική. Για να το πίνεις κάθε cancel. Η Πετρούλα θα προσπαθήσει να ξανακάνει 5-40. Πολύ καλό. Άλλος ένας αθλητής που έχει φάει mental block από το 5-40. Αλλά παιδιά πιστεύω θα το βγάλει τώρα. Πάμε να δούμε. Πάμε Πετράν. Πολύ ωραίο. Πάμε ξανά. Παιδιά, το ξανάβγαλε το 5-40. Warm up, ένα 360 Ganger. Οπα, λίγο κοντά. Δεν πειράζει, ωραίο. 5-40 Ganger, Double 360 Ganger. Ήταν πολύ μακρινό, αλλά ήταν πολύ. Μου ένας πένθυμο αυτή πάνε καμπώνες. Μας φωνάς μου δεν φέρω να τσεκ. Σπίτι μου δεν έχει γύρος. Μασάω δυο καλάβια όταν μου πέφτει πίεση. Συναισθήματά μου θα τελειώσαν οι χημίες. Τα πρώτα βήματά μου όμως αυτό δεν έχει σύνταξη. Μάνα μου πεθάνει. Θα κάψω ένα τσιγάρο και θα μπω στη χρόνο μηχανή. Όταν γυρίζω πίσω να δω δεν θα είναι γίγανης. Καλά, απίστευτο. Λέω αυτό είναι το τελευταίο try και το έκανα. Παιδιά, είναι χέσιμο, δηλαδή χώνεις μόνο σε αυτό το χώρο. Φανταστείτε πόσο εύκολο είναι να φύγεις και να τα σπάσεις όλα εδώ πάνω. Αλλά δεν μασάμε μία, εμείς είμαστε Βαλκάνοι. Ναι! Να χτίσουμε. Double 360, Shrimp Flip Ganger. Το Shrimp Flip Ganger το χέζομαι, ίσως έπρεπε να το κάνω σκέτο πρώτα. Θα δούμε. Πώς θα ανοίξω ρε φίλε εδώ πέρα, γιατί αυτή η μπαρά ξυρίζει, είναι όλη σκουριά, όλοι. Δεν πειράζει όμως, πάμε κι άλλο. Φοβάμαι! Δεν ξέρω. Λοιπόν, cancel το Shrimp Flip Ganger, παιδιά, γιατί έχω φάει λίγο mental block. Σαν το κόμμα για την επόμενη προπόνηση και θα δουλέψω μόνο αυτό. Δηλαδή, στην επόμενη το πιστεύω άνετο διτό. Οπότε αυτό. Συνεχίσουμε με μαλαγιούλες τώρα. Πόνεσαι. Όχι δεν πόνεσαι, αλλά μου βγήκε το δυσλογέται όλο. Έχουμε κάτι ωραίο. Έλα, ήθελα τρίπλη. Φάει φόρτι πήγες να κάνεις, δεν τρίπλη. Το ξέρω, αλλά εγώ θέλω τρίπλη. Hardcore, έτσι, χωρίς μουσική, έκλεισε το χέρι από μπαταρία. Πρώτο στη ζωή μου το μεταξύ Triple 360. Shout out, workout industry. Αυτοί με καβλώσαν, κάνανε έτσι πολλά spins ταυτόχρονα.
Για τους παλιούς, πώς έκανε ρε ο Βαντίμ, ο Λέινικ που κρεμιόταν με το ένα χέρι, έκανε πρώτα κάτι τέτοια και μετά τραβούσε. Μετά εδώ. Ένα παιδί σκοτώθηκε από πίσω μου.